Γεια και χαρά σε όλους. Βρίσκομαι εδώ στην Κολονία, στη Γερμανία, για την Παγκόσμια Δοντιατρική Έκθεση, την IDS. Εδώ λοιπόν σε κλίμα μεγάλης δημιουργικότητας, κάθε 2 χρόνια οι εταιρείες, όλες οι εταιρείες του κόσμου, παρουσιάζουν τις καινοτομίες τους και ασφαλώς τα νέα τους προϊόντα. Μας δίνεται λοιπόν μια πρώτη τάξης ευκαιρία και σε εμάς να σας παρουσιάσουμε σήμερα μια νέα δημιουργία της ομάδας μας. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι γι' αυτό. Πρώτα όμως θα ήθελα να κάνω μια εισαγωγή σχετικά με αυτό. Είναι γνωστά τα ευεργετικά αποτελέσματα του να κατασκευαστεί ένα custom healing abutment αμέσως μετά την τοποθέτηση ενός εμφυτεύματος. Διατήρηση βιολογικού εύρους, μακροημέρευση του εμφυτεύματος, πάρα πολύ καλή προσθετική στη συνέχεια και πολλά άλλα. Για τον λόγο αυτό οι δοντίατροι κατασκευάζουν σε πολλές περιπτώσεις μόνοι τους στο ιατρείο κάποια healing abutment εξατομικευμένα. Για τον λόγο αυτό επίσης αρκετές εταιρείες διαθέτουν στην αγορά τέτοια συστήματα για τον λόγο αυτό. Ωστόσο όλα αυτά έχουν ένα πεπερασμένο αριθμό λύσεων, σχήματα λίγα και σίγουρα όχι εξατομικευμένα. Δεν μπορούν όλα αυτά τα συστήματα να δώσουν με ακρίβεια το αυγενικό περίγραμμα του δοντιού που χάθηκε και στη θέση του έρχεται να τοποθετηθεί ένα εμφύτευμα. Παρουσιάζουμε λοιπόν με ενθουσιασμό σήμερα τη λύση AnyCap. Πάμε να δούμε το σχετικό βίντεο. Ας συνοψίσουμε λοιπόν. Κάθε φορά που αναλαμβάνουμε ένα χειρουργικό πλάνο και την κατασκευή ενός χειρουργικού οδηγού, είμαστε σε θέση να προσφέρουμε εξατομικευμένο healing abutment, εξατομικευμένο scan body και εξατομικευμένη βιβλιοθήκη που στέλνουμε στο εργαστήριο. Συγκεκριμένα μπορούμε να κάνουμε custom abutment από ζυρκονία, το Z-Cap, το P-Cap από PIC και το R-Cap από ρητίνη. Φυσικά, όταν κάποιος δεν διαθέτει ψηφιακή αποτύπωση στο ιατρείο του, μπορούμε να του προσφέρουμε τη λύση για συμβατική αποτύπωση. Τι γίνεται όμως όταν το ήδη εξατομικευμένο προφίλ ανάδυσης που έχουμε σχεδιάσει και πάλι τροποποιηθεί στο στόμα? Κανένα πρόβλημα, για όσους έχουν ψηφιακή αποτύπωση μπορούν να το σκανάρουν και για όσους δεν έχουν μπορούν να εργαστούν με τον συνήθι τρόπο και να μεταφέρουν με τον άξονα αποτύπωσης τη φρέσκια εικόνα του προφίλ ανάδυσης στο εργαστήριο. Επιπλέον να πούμε ότι όταν πάμε στην κατασκευή της προσθετικής μπορούμε να σχεδιάσουμε προσθετικές με διόρθωση του αυλού κοχλίωσης, πάντα με την αγαπημένη τεχνική της Dynamic Abutment ως και 45 μοίρες. AnyCap λοιπόν, μια νέα λύση και υπηρεσία από την Digident. Θέλω να ευχαριστήσω ολόψυχα όλη μας την ομάδα που έχει δουλέψει αρκετό διάστημα, αρκετές εβδομάδες, και ιδιαίτερα να ευχαριστήσω τον Γιάννη Κοντομήτρο και τη Βαραντούλα Τηλιακού
που είχαν σημαντικό ρόλο σε όλο αυτό. Γεια και χαρά!